Περνά μακριά από την αιστεία. Και έφυγε για τη σέντρα, δεν το έκανε. Έπαιξε με Αντρέ Λουίζ. Τελειώνει τη φάση ο Μπράντερχορστ. Στο σκορ για τους ερυθρόλευκους. Ήταν καλά εκτελεσμένο το κόρνερ από το ντεμπούτο του με τον Ολυμπιακό συνοδεύεται με γκολ. Πολλά καλά νέα. 26χρονο Πορτογάλο. Τσεπίδης από την πίσω ζώνη. Φίλης. Σιώζο. Για τον Πορτογάλο. Καταπληκτικό. Ανέβη στο μεγάλο ομάδων. Εδώ μια μονομαχία. Με Σιπιό. Τον Σιπιώνη. Μέσα σε 4. Τέλος το παιχνίδι λοιπόν για τον Λορέντζο Σιπιώνη. Μέσα Εφάνης Μπακούλας. Ολυμπιακός σε θέση μετάβασης. Δεν μπορεί να παίξει γρήγορα. Βοηθάει όταν θέλει να παίξει και άμεσα ο Ολυμπιακός. Έχει πολύ καλή παλιά με το αριστερό πόδι. Ως πολύ καλό μαγεφάλα από τον Τέομπεν υπέρ της Φορτούνα. Ένι. Ο Σίλβα κυνήγησε τον Χούμπνερ. Από τον Ορτέγκα υπό την πίεση εκεί. Την Μπρίτιν. Το 2-0 μετά.